Αυτός είναι ο μικρός μου αδελφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς Γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Η νησταγμένη πριγκίπισσα. Έχει νυχτώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο κρεβάτι. Καληνύχτα, Πέπα και Τζόρτζ. Μαμά, μπαμπά, Ναι, Πέπα. δεν νηστάζω πολύ. Θα μου πείτε ένα παραμύθι. Μπορεί όμως ο Τζόρτζ να νηστάζει και να μην θέλει να τα ακούσει. Τζόρτζ, θες να ακούσεις το παραμύθι? Πες ναι. Εντάξει, αλλά θα σας πω μόνο ένα παραμύθι. Αν σας πει ένα παραμύθι ο μπαμπάς Γουρουνάκης, υπόσχεστε και οι δύο να κοιμηθείτε. Υπασχόμαστε. Λέω να σας πω την ιστορία της νησταγμένης πριγκίπισσας. Είναι καλή ιστορία αυτή. Ακούγεται λίγο βαρετή. Δεν είναι βαρετή, είναι πολύ καλή. Έχει και μικρή πριγκίπισσα στο παραμύθι. Πέπα, αν συνεχίσεις να μιλάς, ο μπαμπάς δεν θα μπορέσει να σου πει την ιστορία. Συγγνώμη, μαμά. Έχει καμιά πριγκίποπούλα το παραμύθι, μπαμπά? Ναι, έχει και πριγκίποπούλα μέσα. Η νησταγμένη πριγκίπισσα. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε σε ένα κάστρο μία μικρή πριγκίπισσα που την έλεγαν νησταγμένη πριγκίπισσα. Μπαμπά, γιατί την έλεγαν έτσι? Θα το μάθεις αργότερα. Η νησταγμένη πριγκίπισσα ήταν όμορφη. Ναι, ήταν πολύ όμορφη. Της άρεσε πολύ να κοιτάζεται στον καθρέφτη. Είμαι τόσο όμορφη. Ποιος άλλος ζούσε σε αυτό το κάστρο? Ναι. Σε αυτό το κάστρο ζούσαν επίσης ο μικρός πρίγκιπας, η βασίλισσα μαμά και ο βασιλιάς μπαμπάς. Ακριβώς, και ζούσαν όλοι μαζί στο κάστρο. Ο βασιλιάς μπαμπάς είχε μεγάλη οικία. Όχι, φυσικά. Ήταν πολύ όμορφος, σαν εμένα. Τέλος πάντων, υπήρχε επίσης ένας δράκος. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Α, ναι, σωστά, δεν ήταν δράκος, ήταν δεινόσαυρος. Έξω από το κάστρο ζούσε ένας πελώριος, άγριος δεινόσαυρος. Πω, μήπως ο δεινόσαυρος δεν ήταν τόσο άγριος, μπαμπά Γουρουνάκη? Συγγνώμη, Τζόρτζ. Όχι, ο δεινόσαυρος ήταν πολύ ευγενικός. Έτρωγε πάρα πολύ χορτάρι. Μπαμπά Γουρουνάκη. Συγγνώμη. Να, έκανα το δεινόσαυρο. Μπαμπά, γιατί την πριγκίπισσα την έλεγαν η νησταγμένη πριγκίπισσα? Θα έρθω και σε αυτό. Μετά ο ήλιος βασίλεψε. Ύστερα βγήκαν τα άστρα και το φεγγάρι. Και όλοι άρχισαν να νηστάζουν πολύ. Αλλά πιο πολύ από όλους νύσταζε η νησταγμένη πριγκίπισσα. Πέπα, μήπως νηστάζεις? Όχι, μπαμπά. Εγώ δεν νηστάζω καθόλου. Μα κάποιος άλλος νηστάζει. Τζόρτζ, ξύπνα. Θα χάσεις το τέλος του παραμυθιού. Λοιπόν, μπορεί η Πέπα να μην νηστάζει, η νησταγμένη πριγκίπισσα όμως δεν άντεχε. Το κοίταγμα στον καθρέφτη όλη μέρα την είχε εξουθενώσει εντελώς. Έλα να σε πάω στο κρεβάτι. Καληνύχτα. Η νησταγμένη πριγκίπισσα νήσταζε τόσο πολύ που αποκοιμήθηκε γρήγορα. Σε ευχαριστώ για το παραμύθι, βασιλιά μπαμπά. Παρακαλώ, βασίλισσα μαμά. Και άρεσε πολύ και στα μικρά μας πριγκιπόπουλα.